Εδώ που το Ιόνιο συναντά τις ακτές της Θεσπρωτείας, η φύση δημιουργεί το τέλειο περιβάλλον. Στα κρυστάλλινα νερά της Αγιάδας, η παράδοση συναντά την εξέλιξη. Με σεβασμό στο οικοσύστημα, τα ψάρια μας μεγαλώνουν κάτω από τις ιδανικότερες συνθήκες. Οι άνθρωποι μας, με καθημερινή φροντίδα και μεράκι, διασφαλίζουν την άριστη ποιότητα σε κάθε στάδιο. Η αλληλεία γίνεται τη στιγμή της παραγγελίας, ώστε η φρεσκάδα να παραμένει αναλύωτη. Κάθε ψάρι ελέγχεται με τις πιο αυστηρές διεθνείς προδιαγραφές ασφάλειας και υγιεινής. Από τα καθαρά νερά της Θεσπρωτείας, απευθείας στο τραπέζι σας. Ένας θησαυρός υγείας και γεύσης, θρεπτικός και αγνός, όπως ακριβώς τον προσφέρει η θάλασσα. Ιχθυοκαλλιέργειες από τη θάλασσα της Θεσπρωτείας. Η ποιότητα που εμπιστεύεστε.